Καλημέρα φιλαράκια μου. Τι κάνετε? Άλλο ένα ψαρεματάκι σήμερα. Σήμερα το μενού έχει μόνο LRF και μόνο πλανάκια. Αυτό μου αρέσει να κάνω, αυτό θα κάνω. Έχει δεν έχει ψάρια, δεν πειράζει. Πάμε. Πάμε να κάνουμε πρώτη βολή. Να δούμε τι θα δούμε. Τις τελευταίες μέρες έχει δυνατά ρεύματα προς τα δεξιά και με πάει προς τα δεξιά. Τώρα πήρα κάτι ή είναι φύκια, δεν κατάλαβα. Α, πήρα. Τι είναι αυτό, έχει ή περίεργο τράβηγμα έχει, το πιάσα όπου να είναι και μ' άφησε. Δεν πειράζει, θα το ξαναπιάσουμε. Πάμε πάλι. Να, έλα. Πάμε πάλι. Χαλαρώσω λίγο παραπάνω τα φρένα, να μην σκίζω το στόμα του αν είναι κανένα σαφρίδικο κάλι. Κακή βολή, αλλά δεν πειράζει. Μπορεί να μας βγει καλό. Τι γίνεται εκεί πέρα που πέφτει? Χτυπάει, για να δούμε. Μικρό μου φαίνεται. Έφυγε. Πάμε ξανά. Ως τώρα κάνω βολή, χτυπάει ψάρι και μου φεύγει. Δεν ξέρω τι κάνω λάθος, αλλά δεν πειράζει, θα το βρω.
αριστερά λίγο. Θα πετάξω εκεί. Κατεβαίνει λίγο. Περιμένουμε και πάμε. Αχ. Ωραία κοκάλι. Πάμε για το επόμενο. Όπα, τι είναι αυτό? Νευριασμένο το βλέπω. Όρμησε καλά. Γιατί τόσο τσαμπουκαλεμένο? Ανέμορφο. Επόμενο. Να δούμε, θα είμαστε τυχεροί. Κατέβει λίγο. Κατεβαίνει, αλλά με το ρεύμα, επειδή έχει ρεύμα και το κατεβαίνει πιο αργά και φεύγει δεξιά. Το πετάω λίγο πιο αριστερά. Να δούμε τώρα τι θα γίνει. Ελάτε ξανάκια. Δεν ήρθανε. Τι χαζάει. Πάμε να δούμε τι κάνει και αυτό εδώ. Από τα πιο δυνατά πλανάκια και αυτό. Αλλά τα χάνω σχεδόν πάντα γιατί οι σαλακές είναι μικρές. Δεν έχω ασύστηση που έχω δύο σαλακές. Δεν πειράζει.
λοιπόν φίλοι μου, θα κλείσω κάπου εδώ το βίντεο, γιατί δυστυχώς δεν πήρα κάποιο άλλο strike. Έκανα αρκετές βόλες και με αυτό το πλανάκι, δοκίμασα και κάποια άλλα αλλά δεν είχε τίποτα. Αυτό είναι το ψάρεμα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους που παρακολουθείτε τα βίντεο και για τη στήριξή σας. Αν σας άρεσε το βίντεο, μια εγγραφή στο κανάλι θα με βοηθούσε πάρα πολύ, όπως και ένα σχόλιο ή ένα like. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι και τα λέμε στο επόμενο. Να περνάτε όμορφα.